Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το δικό μου σακίδιο επιβίωσης, καθώς και το σκεπτικό με το οποίο έχει φτιαχτεί. Δεν αποτελεί φυσικά σακίδιο μικρής εξόρμησης, ούτε αυτό που είναι της μόδας τελευταίως 72 ώρων, αλλά έχει φτιαχτεί έχοντας υπόψη το χειρότερο δυνατό σενάριο, δηλαδή του να αναγκαστώ να εγκαταλείψω την οικία μου με την οικογένειά μου για άγνωστο χρονικό διάστημα και την παραμονή μου στη φύση. Αυτό βέβαια έχει ένα μειονέκτημα που δεν είναι άλλο από το βάρος του, αλλά υπάρχει σκεπτικό πίσω από αυτό. Καταρχήν, όταν κάποιος εγκαταλείψει το σπίτι του, δεν ξέρει από τώρα με ποιο μέσο θα το κάνει. Αν θα είναι δηλαδή με αυτοκίνητο, μηχανή, ποδήλατο ή με τα πόδια. Σε περίπτωση που η απομάκρυνση γίνει με το αυτοκίνητο, που πρέπει να είναι και η επιδίωξη, το βάρος δεν θα αποτελεί πρόβλημα. Βέβαια, όπως και να έχει, κάποια στιγμή το αυτοκίνητο θα εγκαταλειφθεί και θα χρειαστεί να γίνει πεζοπόρος πορεία είτε σε δρόμο είτε σε δασική έκταση. Τυχαίνει και έχω οικογένεια με παιδιά, οπότε η κίνηση της οικογένειας είναι τόσο γρήγορη όσο το πιο αργό μέλος και μπορώ να διανύσω τέτοια απόσταση όσο αντέχει να διανύσει το πιο αδύναμο μέλος. Με αυτό το σκεπτικό επέλεξα να φορτωθώ ό,τι νομίζω ότι θα μου χρησιμεύσει σε μακρά διαμονή στη φύση, έστω και αν είναι βαριά, καθώς ακόμα και με αυτό το βάρος εκτιμώ ότι μπορώ να διανύσω μεγαλύτερη απόσταση από το πιο μικρό μέλος της οικογένειάς μου και προτιμώ να έχω κάτι μαζί μου και να το εγκαταλείψω ή να το δώσω σε κάποιον άλλον, αν δεν μπορώ να αντέξω το βάρος, παρά να το χρειαστώ και να μην το έχω καθόλου. Φυσικά ανάλογα σακίδια αλλά μικρότερων δυνατοτήτων και βαρών υπάρχουν τόσο για τη σύζυγό μου όσο και για τα παιδιά μου. Είναι σίγουρο ότι πολλοί θα πούν και είναι αληθές σε ένα σημείο ότι ρίχνουμε πολύ βάρος στον εξοπλισμό, ενώ η γνώση είναι αυτή που παίζει τον πιο σημαντικό ρόλο στην επιβίωση. Θα συμφωνήσω στο τελευταίο κομμάτι, αλλά θα προσθέσω ότι έχοντας τη γνώση, ο σωστός εξοπλισμός μπορεί να μετατρέψει την επιβίωση σε διαβίωση ή και να κάνει τη διαφορά ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο κάποιες φορές. Το να έχω ένα δεύτερο αδιάβροχο ή ένα δεύτερο μαχαίρι ίσως να μοιάζει περιττό, αλλά μπορεί να κάνει τη διαφορά ιδίως όταν κινούμαστε ή διαβιώνουμε ως ομάδα και όχι μόνοι μας. Όποιος έχει διαμείνει στην ελληνική φύση συνεχόμενα για μεγάλο χρονικό διάστημα, παραπάνω από μια εβδομάδα, 10 μέρες τουλάχιστον, είτε καλοκαίρι είτε χειμώνα, σίγουρα έχει διαπιστώσει πόση διαφορά κάνει ο σωστός εξοπλισμός, ιδίως σε ένδυση, υπόδυση, ύπνο, ατομική υγιεινή ή πρώτες βοήθειες. Το να μείνουμε στεγνοί, ζεστοί και να κοιμόμαστε όσο το δυνατόν καλύτερα είναι το α και το ω για διαμονή στη φύση. Οι τομείς λοιπόν που έχουν ληφθεί υπόψη για την προμήθεια των υλικών και έχουν κατηγοριοποιηθεί είναι η ένδυση, καλοκαιρινή και χειμερινή, ασφάλεια, ενέργεια, επικοινωνίες, εργαλεία, κατάλυμα, νερό, προσανατολισμός, τροφή, υγιεινή, φωτιά και πρώτες βοήθειες. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε. Το σακίδιο είναι της ρωσικής εταιρείας Splav, το μοντέλο Raptor 100 λίτρων. Έχει καπάκι που αφαιρείται αν χρειαστεί, ενώ περιλαμβάνει ενσωματωμένο αδιάβροχο κάλυμα. Ένα επιπλέον αδιάβροχο κάλυμα νομίζω ότι είναι ακόμα πιο χρήσιμο γιατί προστατεύει και από σκισίματα πέραν της αδιαβροχοποίησης. Έχω προσπαθήσει να βάλω τα πράγματα σε θήκες όπου αυτό είναι εφικτό, καθώς είναι και πιο εύκολη η ανέβρεσή τους, προστατεύονται περισσότερο, αλλά μεταφέρονται και πιο εύκολα αν χρειαστεί να τα πάρει κάποιος άλλος στο σάκο του. Τα περιεχόμενα του σακιδίου όταν αδειάσει είναι όπως τα βλέπετε και θα σας κάνω μια σύντομη περιγραφή των περιεχομένων προτού τα ανοίξουμε ένα-ένα και θα τα δούμε αναλυτικά. Όπως θα δείτε, επειδή οι περισσότερες θήκες είναι ίδιες, όλες οι θήκες έχουν ταμπελάκι με το νούμερο και έχω πάντα μαζί μου μια κατάσταση με τα υλικά ένα νούμερο θήκης για πιο γρήγορη εξέβρεση. Οι θήκες αυτές οι όμοιες περιλαμβάνουν κυρίως σύνδυ ένδυσης υπόδυσης. Η μαύρη περιλαμβάνει είδη υγιεινής. Η μικρή πράσινη σέτερ απτικής και ψαρέματος. Η μεγάλη πράσινη διάφορα άλλα υλικά διαφόρων κατηγοριών που δεν τέριαζαν αλλού. Η μία μακρόστινη πράσινη φακούς μπαταρίες καλώδια, ενώ η άλλη τον ασύρματο και αξεσουάρ αυτού. Η μεγάλη πράσινη αυτή έχει τα υλικά για την κατηγορία νερό και φωτιά, ενώ η μακρόστενη περιλαμβάνει λίγο από όλα τα προηγούμενα και έχει ως σκοπό να είναι πάντα μαζί μας και να αντισταθμίζει μερικώς τις ανάγκες μας όταν δεν κουβαλάμε το σακίδιο μαζί μας.
Σε αυτό εδώ έχω πραγματάκια υγιεινής και κάποια μικροπράγματα που θα τα δούμε στη συνέχεια. Στις δύο θήκες που είναι χρώματος παραλλαγής Multicam είναι ό,τι αφορά τροφή. Και εδώ όπως καταλαβαίνετε είναι το kit πρώτων βοηθειών. Επίσης δεν θα μπορούσε να λείψει ο υπνόσακος, η σκηνή, το υπόθεμα και ο μουσαμάς, ενώ έχω συμπεριλάβει και ένα ημιστατικό σκηνή 60 μέτρων και τα αξεσουάρ για αναρρίχηση και καταρρίχηση. Για το θέμα της ένδυσης υπόδυσης, που αρκετοί βάζουν σε δεύτερη μοίρα, κακώς κατά τη γνώμη μου, έχουν ακολουθηθεί κάποιες αρχές όπως η ελαχιστοποίηση των βαμβακερών και τα 3 στρώματα ένδυσης, δηλαδή ισοθερμικό, φλις, αδιάφραγο, παύλα διανεμικό. Στη συνέχεια θα δείτε ανάλυση των υλικών. Να δούμε λοιπόν τι έχουν αυτές οι θήκες μέσα. Η πρώτη θήκη, το νούμερο 1, για να δούμε, πάντα σε αεροστηλή συσκευασία. Έχει τις κάλτσες, μάλινες, ισοθερμικές, 2 ζευγάρια μάλινες κάλτσες και ισοθερμικές, τα εσώρουχα, υγιεινή, δεν την ξεχνάμε, νάιλον, ποτέ βαμβάκι στο βουνό, να στεγνώνουν γρήγορα, 2 εσώρουχα, νάιλον και ένα σορτσάκι που είναι και αυτό νάιλον που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ώρα ανάγκης αντί για εσώρουχο. Και ένα δίχτυ που έχει πολλές χρήσεις. Το έχω εδώ πέρα, κανονικά αυτό είναι για άπλυτα, γι' αυτό το έβαλα εδώ πέρα, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να κρεμάμε διάφορα φαγητά από ένα δέντρο, να μην τα έχουμε κάτω, να το πάρουμε μαζί μας όταν μαζεύουμε χόρτα και για πολλές άλλες χρήσεις. Μηδαμινό βάρος, πολλές χρήσεις. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη θήκη. Θα ακολουθήσουν και για τις επόμενες. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη θήκη. Στην οποία έχουμε μία μπαντάνα, γάντια εργασίας, απλά, μία μπαλακλάβα, ένα φουλάρι, ένα δεύτερο φουλάρι, το μεγάλο, ένα καπέλο και μία κουνουπιέρα για το καπέλο. Αυτά είναι τα υλικά της δεύτερης θήκης. Έχω προσπαθήσει να τα βάλω όσο γίνεται να υπάρχουν ομοειδή υλικά. Βέβαια δεν γίνεται πάντα αυτό, οπότε κοιτάμε να καλύψουμε και το χώρο της θήκης όσο γίνεται καλύτερα. Για τις χρήσεις από τα φουλάρια, τις μπαλακλάδες, για αυτά δεν χρειάζεται να αναλύσω νομίζω περαιτέρω. Και την μπαντάνα, πολλές χρήσεις, χρήσιμα είναι. Λοιπόν, αυτά από τη δεύτερη θήκη, πάμε να δούμε την τρίτη θήκη. Τρίτη θήκη λοιπόν, προσπαθούμε να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερη ραδιοφροκοποίηση όταν χωράνε και είναι εφικτό. Τρίτη θήκη έχει τα
πιο χειμερινά. Έχουμε ένα ζευγάρι χειμερινά Gore-Tex γάτικια και μία απλή μάσκα που φοράμε και στα χιονοδρομικά. Η μάσκα αυτή είναι χρήσιμη και για το κρύο το χειμώνα και προστασία των ματιών από χιονοθύελλα, αλλά μπορεί να είναι χρήσιμη και σε καπνούς, μέσα σε δάσος. Και έχουμε και ένα κερί από τη Fjällräven. Το κερί αυτό πάει μαζί με ένα παντελόνι που έχω και είναι ειδικό κερί που περνά στο παντελόνι και το αδιαβροχοποιεί. Έτσι το παντελόνι μπορεί να είναι πιο δροσερό την άνοιξη, το φθινόπωρο ή το καλοκαίρι, και το χειμώνα περνώντας από πάνω το μονώνει και από ζέστη και από βροχή. Αυτό είναι η τρίτη θήκη. Στην τέταρτη θήκη έχουμε και εδώ κάποια χειμερινά πράγματα. Ένα σκούφο, μια φλίση αλακλάβα για το λαιμό και άλλο ένα δεύτερο, αυτό εδώ πέρα που είναι και σκούφος και κασκόλ μαζί. Αυτό εδώ μπορεί να γίνει μόνο το κασκόλ και να το φοράμε με το σκούφο, ή εναλλακτικά ένα δεύτερο αυτό που είναι και τα δύο μαζί. Έτσι, αυτά είναι τα χειμερινά. Επομένως, η τρίτη και η τέταρτη θήκη είναι τα χειμερινά. Για να δούμε και την πέμπτη και τα μαζεύουμε όλα μαζί μετά. Στην πέμπτη θήκη έχουμε μία πετσέτα μικροϊνών. Αυτή είναι μεγάλη η πετσέτα, ένα 40 αν θυμάμαι καλά επί 70, φτάνει για όλο το σώμα δηλαδή. Ένα ζευγάρι ισοθερμικά πάνω κάτω 100% μερίνο μαλλί. Έτσι. Με κλειστά μάτια προτιμήστε μάλινα ισοθερμικά από μαλλί μερίνο. Νομίζω αξίζουν τα χρήματά τους, σε σχέση με όλα τα άλλα είναι πολύ καλύτερα. Και ένα ζευγάρι θερματικά, αυτά είναι του Ισραηλινού στρατού, τα ανοίγουμε και προκαλούν θερμότητα. Όπως λέει εδώ πέρα, δεν ξέρουμε αν ισχύει, 18 με 20 ώρες λειτουργούν αυτά, με μια μέση θερμοκρασία 52 βαθμούς. Οπότε αυτά μπορούμε ένα κρύο βράδυ, αν δεν έχουμε κάτι άλλο, σκοινί ή οτιδήποτε, να τα βάλουμε στα ρούχα μας, δεν μπαίνουν σε επαφή με το δέρμα γιατί θα μας προκαλέσουν έκαυμα, στις τσέπες του μπουφάν, οπουδήποτε μπορούμε να τα βάλουμε, μέσα στον υπνόσακό μας και να θερμανθούμε παραπάνω, αν δεν έχουμε κάτι άλλο. Αυτές λοιπόν ήταν οι πρώτες 5 θήκες που είναι τα, ας το πούμε έτσι, τα αξεσουάρ ρουχισμού. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε και με τα υπόλοιπα για να καλύψουμε όλο το περιεχόμενο του σακιδίου. Πάμε στη θήκη νούμερο 6. Στην οποία θα δούμε, αυτό είναι για την υγρασία, ξέχασα να το πω. Σε κάθε θήκη έχω 1-2 τέτοια, δεν πιάνουν χώρο και βοηθάνε, ιδίως όταν τα αποθηκεύουμε για μεγάλη χρονική περίοδο στο σπίτι. Λοιπόν, μία duct tape σε λαδί χρώμα, ένα ζευγάρι κιάλια. Εδώ με το μέγεθος μπορείτε να παίξετε, αναλόγως τι θέλετε, αλλά
Αυτά εδώ νομίζω είναι στο ιδανικό μέγεθος όσον αφορά τη μεγένθηση με ικανό οπτικό πεδίο, γιατί μπορεί να σας τα μεγεθύνω πολύ αλλά να μην βλέπετε σε εύρος πολύ. Οπότε προσφέρουν ένα καλό οπτικό πεδίο σε αρκετά μικρό μέγεθος. 2 κομμάτια σύρμα, ένα μαλακό, ένα σκληρό, για παγίδες, για δεσίματα, για πολλά πράγματα. Ένα εφεδρικό ζευγάρι γυαλιά για μας που φοράμε γυαλιά. Αυτό δεν είναι τίποτα, είναι οι οδηγίες χρήσης από το φίλτρο που έχω, θα το δείτε μετά. Και μία τράπουλα και ένα στυλό. Όταν μένει κάποιος για μεγάλο χρονικό διάστημα αποκομμένος από τις συνήθειές του, πολλές φορές και η διασκέδαση, η όποια διασκέδαση μπορεί να έχει, παίζει το ρόλο της. Έτσι η τράπουλα έχει μικρό μέγεθος και μπορεί να μας χρησιμεύσει να παίζουμε χαρτιά. Δεν τελειώνει το παιχνίδι αυτό, χαρτιά είναι. Αυτά λοιπόν ήταν στη θήκη νούμερο 6. Η 7η θήκη έχει κυρίως είδη ατομικής υγιεινής. Για να δούμε τι έχουμε εδώ μέσα. Λοιπόν, ένα πακετάκι μορομάντιλα, ταμπών, όχι για την γενική χρήση, αλλά κυρίως ως προσάναμα μπορεί να χρειάζεται. Πολύ καλό προσάναμα είναι. Λοιπόν, για να δούμε και εδώ τι έχουμε. Μια μικρή πετσετούλα προσώπου. Ένα προφυλακτικό πολλές χρήσεις, από νερό μέχρι λάστιχο για στεντόνα, κυρίως για νερό βέβαια. Ένα καθρεφτάκι, σαπουνάκια μιας χρήσης με τα χέρια, οδοντόνημα, τόσο για τα δόντια, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για δεσίματα, από μικρές παγιδούλες για πουλιά μέχρι και για ράψιμο μπορεί ρούχων. Ένα συνειχοκόπτης, νομίζω από τα πιο απαραίτητα όταν να μείνετε μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί μια πληγή στα πόδια σας καθιστά σχεδόν άχρηστους. Άλλο ένα με σαπουνάκια, 20 νομίζω έχει το κάθε πακετάκι αυτό μέσα. Οδοντόκρεμα μικρή και οδοντόβουρτσα. Αυτό είναι, το έχει δώσει ένας γνωστός, είναι από τον Ισπανικό στρατό, οδοντόκρεμα είναι και αυτό. Απλά επειδή δεν πιάνει καθόλου χώρο το έβαλα. Και κάποια ξηραφάκια. Αυτά μπορούν να παραληφθούν βέβαια, αλλά όσο με παίρνει ακόμα τα βάζω μέσα. Αυτά λοιπόν είναι. Και λιποζάν για το κρύο, για τα χείλη. Ξέχασα επίσης να πω αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι θήκη για σαπουνάκι. Μπορείς να βάλεις μέσα σαπουνάκι, είτε αυτά είτε οτιδήποτε, ή τα μικρά τα σαπουνάκια που έχω και τέτοια, αλλά τώρα δεν το έχω εδώ πέρα, και βοηθάει να κάνει αφρό. Και μπορεί και σαν θικούλα μόνο το να χρησιμοποιηθεί για οτιδήποτε άλλο. Αυτά από τη θήκη την 7η, μας πήρε το βράδυ, θα συνεχίσουμε τα υπόλοιπα αύριο. Συνεχίζουμε με την 8η θήκη. Εδώ έχουμε το kit
ραψίματος και ψαρέματος. Στο kit ραψίματος έχω φτιάξει την αυτοσχέδια θήκη σωλήνα. Εδώ μέσα είναι τα διάφορα βελόνια, χοντρό, λεπτό, ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε, και διαφόρων ειδών κλωστές. Κάποια πιο χοντρή με κερί για ράψιμο σε δέρμα, νάιλον και απλή κλωστή. Στο κενό του σωλήνα βλέπετε εδώ πέρα μπαίνουν τα βελόνια, και από την άλλη έχουμε κουμπιά και παραμάνες. Επίσης έχουμε κάποια pads για υφάσματα Gore-Tex, στρόγγυλα και τετράγωνα, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στα ρούχα μας σε περίπτωση που σκιστούν. Και εδώ είναι το kit ψαρέματος. Εδώ έχουμε δίχτυ, εδώ έχουμε διάφορα αγκίστρια, νολώματα, πετονιά, κουδουνάκι, βαρύδια, διάφορα άλλα δολώματα και το γιογιό ψαρέματος. Αυτό μπορεί να κρεμαστεί από ένα δέντρο, λειτουργεί έτσι. Και όταν τσιμπάει το φίδι, το ψάρι, μπαίνει εδώ στις εγκοπές, το κρεμάμε από ένα δέντρο, και όταν τσιμπάει το ψάρι και το τραβάει, το είδη έφυγε εδώ, μαζεύεται πίσω. Αυτά ήταν και από αυτή τη θήκη. Επόμενες θήκες, οι θήκες 9 και 10. Εδώ έχουμε ό,τι σχετίζεται με ενέργεια. Πάμε να δούμε την πρώτη θήκη, 9. Θα βγάλουμε και τη 10. Πάμε να δούμε τι έχουμε εδώ πέρα. Από φακούς καταρχήν έχουμε ένα φακό κεφαλής, ένα μικρό φακό, αυτός είναι πιασμένος στο θυλάκι του παντελόνι της ζώνης, γι' αυτό το έχω αυτό, να μην χρειάζεται να το βγάζω. Ένας πιο μικρό φακός και ένας μεγάλος. Ένα μικρό φορητό mini GPS. Σε αυτό μπορεί να έχετε αποθηκευμένες κάποιες τοποθεσίες. Ας έχω κάποιες συντεταγμένες, και να σας δείχνει προς τα εκεί, ή απλά να το χρησιμοποιείτε για πλοήγηση. Το καλώδιο φόρτισης. Ο ασύρματος, η κεραία του. Έχουμε και μια δεύτερη μεγαλύτερη κεραία, μια αναγκόγια με μεγαλύτερο κέρδος, για καλύτερη απόδοση. Και εδώ έχουμε για τον ασύρματο μια θήκη, η οποία λειτουργεί σαν δεύτερη μπαταρία, εκτός από την δικιά του την
την μπαταρία που έχει. Αυτή εδώ πέρα παίρνει 6 μπαταρίες 3α. Για όλες μου τις μπαταρίες που έχω, είτε σε φακούς είτε σε ασύρματο, έχω προτιμήσει τις επαναφορτιζόμενες, τις Panasonic, της Eneloop. Αυτές είναι Eneloop Pro, γιατί έχουν πολύ μεγάλη διάρκεια απόδοσης όταν ξυπνούν ξεφόρτιζης και αντοχή στις θερμοκρασίες, στο κρύο. Επομένως, με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζουμε περισσότερη αυτονομία. Επίσης, έχουμε αυτή τη θήκη εδώ που είναι η βάση του ασυρμάτου. Μπορούμε να το φορτίσουμε και με αυτόν τον τρόπο. Μπορείτε να προμηθευτείτε από το εμπόριο το εξτράτο καλώδιο αυτό, το οποίο μπαίνει εδώ πέρα, και η άλλη άκρα του μπαίνει στο πανελάκι ή οτιδήποτε χρησιμοποιούμε για να φορτίσει. Αυτή η άκρη λοιπόν μπορεί να φορτιστεί με διάφορους τρόπους. Αυτόν που έχω εγώ είναι ένα πανελάκι φωτοβολταϊκό. Αυτό εδώ. Εδώ μπαίνει το USB. Βλέπετε, εντάξει, σκιά το έχω τώρα, παρόλα αυτά φορτίζει και μπορούμε να φορτίσουμε διάφορα πράγματα, ό,τι θέλουμε σχεδόν από εδώ. Επομένως μπορούμε να φορτίσουμε είτε τη μανίσια μπαταρία του ασυρμάτου εδώ πέρα, είτε τις μπαταρίες της 2α και της 3α. Πώς θα τις φορτίσουμε αυτές? Ο καλύτερος τρόπος είναι αυτός εδώ ο φορτιστής. Ψηφιακός και βλέπουμε και τις ενδείξεις. Το συγκεκριμένο πανελάκι το έχω προτιμήσει γιατί είναι από τα λίγα που έχουν τάση 18V, είναι 21W, 18V, ενώ τα περισσότερα είναι στα 5V. Φορτίζουμε πιο γρήγορα τις συσκευές μας. Σε μια δοκιμή που έκανα στο κινητό μου, σε μία ώρα περίπου φόρτισε γύρω στα 2000 mAh. Πολύ καλή απόδοση για φωτοβολταϊκό. Λοιπόν, άρα αυτοί είναι οι τρόποι που έχουμε μέχρι στιγμής. Ποτέ δεν μένουμε σε έναν τρόπο. Θέλουμε πάντα εναλλακτική, γιατί δεν ξέρουμε τι θα μας χαλάσει ή τι θα χάσουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε hands free για τον ασύρματο, με push to talk, και εδώ έχουμε άλλο έναν τρόπο για να φορτίσουμε τις 2α και τις 3α τις μπαταρίες. Μπορούμε να βάλουμε εδώ τις μπαταρίες και αυτό κατευθείαν στο παρελάκι μας. Τέλος, αυτό εδώ είναι ένα ραδιοφωνάκι. Έχει και τις τρεις μπάντες, αλλά έχει τα εξής πλεονεκτήματα. Έχει ένα στοιχειώδες πάνελ εδώ πέρα που μπορεί να προσφέρει μια φόρτιση. Έχει μανιβέλα, το οποίο φορτίζει είτε το ίδιο σαν ραδιοφωνάκι, αλλά μπορούμε να συνδέσουμε εδώ διάφορες συσκευές και να φορτίσουμε τις συσκευές. Οπότε μπορούμε και αυτό με τις μπαταρίες να βάλουμε εδώ και να το φορτίσουμε με τη μανιβέλα. Ακόμα και τα άλλα, εδώ τα μεγάλα, και αυτά μπορούμε να βάλουμε. Ή μπορούμε να φορτίζουμε ταυτόχρονα αυτό εδώ πέρα και στο πάνελ το μεγάλο. Επίσης έχει ένα στοιχειώδη φακό εδώ μπροστά. Αυτά είναι οι θήκες που αφορούν την ενέργεια.